Χριστόφορε, συγχαρητήρια για τη νίκη σας. Εύκολο μεσημέρι για την ΑΕΚ στο σημερινό παιχνίδι. Πώς σου φάνηκε το σημερινό παιχνίδι, τι άλλαξε? Στο πρώτο ημίχρονο υπήρχε μια μικρότερη διαφορά, την ανοίξατε στο δεύτερο ημίχρονο. Εξήγησε μας λίγο τεχνικά αυτό το σημείο του παιχνιδιού. Καταρχήν, συγχαρητήρια στον Αρχέλαο. Νομίζω ότι το εύχομαι τα καλύτερα για την υπόλοιπη τη σεζόν. Ξέραμε ότι θα ήταν ένα εύκολο μεσημέρι για μας, αλλά είχαμε πει ότι να φτιάξουμε κάπως λίγο την άμυνα, γιατί τρώμε πάρα πολλά εύκολα γκολ και να το ευχαριστηθούμε. Νομίζω στο πρώτο ημίχρονο είχαμε πάρα πολλές κακές άμυνες, γι' αυτό φάγαμε 15 γκολ. Στο δεύτερο κλείσαμε λίγο την άμυνα, παίξαμε λίγο πιο χαρούμενη την άμυνα και φύγαμε στους ευθυνδιασμούς που είναι ο στόχος της φετινής ΑΕΚ, ώστε να βάζουμε εύκολα γκολ. Σιγά σιγά χτιζόμαστε τελικά. Έχουμε μεγάλες αλλαγές στην ομάδα. Θέλει υπομονή πολύ από όλους μας. Τώρα έρχονται πολύ δύσκολα παιχνίδια από την Κυριακή με το Δούκα εδώ μέσα και έχουμε 15 μέρες πολύ δύσκολα ντέρμπι. Εύχομαι σιγά σιγά να βρίσκουμε το ρυθμό για να παίξουμε και καλύτερο handball για να το ευχαριστηθούμε. Και ένα σχόλιο: σήμερα δόθηκε η ευκαιρία σε νέα παιδιά να μπουν για κάποια λεπτά, να πάρουν εμπειρίες. Ένα σχόλιο για το μέλλον αυτής της ομάδας. Νομίζω ότι αυτό το μέλλον χτίστηκε από εδώ και πέρα, δηλαδή να είναι νέοι παίκτες, να το ευχαριστούνται και να μείνουν για χρόνια στην ΑΕΚ. Στο χέρι τους είναι. Ό,τι έχουμε χτίσει εμείς οι παλιοί να το συνεχίσουν οι νέοι. Εύχομαι όλοι να είναι κοντά στους νέους, ώστε και αυτοί να δίνουν το 100% και να συνεχίσει αυτή η όμορφη πορεία που έχουμε κάνει μέχρι τώρα στην ΑΕΚ. Ευχαριστούμε πολύ, Χριστόφορε. Συγχαρητήρια για τη νίκη για άλλη μια φορά. Να είσαι καλά. Και εγώ ευχαριστώ πολύ. Καλή συνέχεια. Μαζί μας και ο Ιβάν Ραγγέλοβιτς για την ομάδα του Αρχέλαου. Ιβάν, δύσκολο μεσημέρι για την ομάδα σου. Μεγάλη διαφορά στο σκορ. Περιμέναμε την ήττα. Τι έφταξε και άνοιξε τόσο πολύ η διαφορά για την ΑΕΚ? Όλη την εβδομάδα στην προπόνηση προετοιμαζόμασταν για αυτό το παιχνίδι. Δηλαδή Δευτέρα, Τρίτη και Τετάρτη ώρα που παίξαμε. Είχαμε πολύ σκληρές προπονήσεις. Προσπαθήσαμε πολύ να διαβάσουμε την ΑΕΚ, να δούμε πώς παίζει στο κέντρο, στην άμυνα. Προσπαθήσαμε πάρα πολύ, αλλά είναι πιο δυνατή από εμάς και σωματικά και παικτικά. Είναι μια ομάδα η οποία διεκδικεί και το πρωτάθλημα. Είναι μια πολύ καλή ομάδα. Είδαμε στο πρώτο ημίχρονο να φτάσαμε στα 2-3 γκολ. Δεν είχαμε την συγκέντρωση να κρατήσουμε αυτή τη διαφορά στα 2-3 γκολ και αρχίσαμε ο καθένας να παίρνει κάποιες πρωτοβουλίες και αυτό μας οδήγησε στο να ανοίξει η ψαλίδα του σκορ. Στο δεύτερο μπήκαμε, ήμασταν κουρασμένοι, φάνηκε η κούραση. Προσπαθήσαμε πάρα πολύ και δεν τα καταφέραμε αυτό. Ιβάν, πώς βλέπεις τη συνέχεια του πρωταθλήματος? Έχετε μείνει πίσω στη βαθμολογία. Πιστεύεις μπορεί να επανέλθει ο Αρχέλαος να πάρει κάποια θετικά αποτελέσματα έτσι ώστε να πλησιάσει προς τις θέσεις της παραμονής? Κοιτάξτε, φέτος το πρωτάθλημα είναι το πιο ανταγωνιστικό πιστεύω στα τελευταία 10 χρόνια, όπως λένε και οι περισσότεροι παίχτες εδώ στην Α1. Είναι μια πολύ δύσκολη κατηγορία φέτος. Πιστεύω ότι θα ξεκινήσουμε σιγά σιγά τις νίκες, αλλά χρειάζεται χρόνος και χρειάζεται θέληση. Πάνω από την ομάδα χρειάζεται προπόνηση, κάτω το κεφάλι, δουλεύουμε σκληρά και πιστεύω ότι οι νίκες θα έρθουν. Να είσαι καλά, Ιβάν. Καλή συνέχεια στο πρωτάθλημα και καλή επιστροφή στην Κατερίνη. Ευχαριστούμε πολύ και καλή συνέχεια σε όλες τις ομάδες Α1 και στην ΑΕΚ. Να είσαι καλά.